Καλώς ορίσατε στη σημερινή μας συζήτηση. Σήμερα θα ασχοληθούμε με τη διαδικασία ομοιόμορφης διαμέρισης ενός αριθμητικού διαστήματος. Το υλικό που έχουμε μπροστά μας λοιπόν περιγράφει τη δημιουργία 88 partitions, διαμερίσεων για το συγκεκριμένο διάστημα 4 χαφτακόσια και μας δίνει και μια λίστα από σημεία. Ακριβώς. Και το ερώτημα που προκύπτει και θα είναι το κέντρο της κουβέντας μας είναι το εξής. Η μέθοδος που χρησιμοποιεί το υλικό δηλαδή, ο υπολογισμός που βασίζεται σε 87 ίσα τμήματα για να ορίσει 88 σημεία, είναι όντως η μόνη έγκυρη ή πιο σωστή ανάγνωση της φράσης 88 ομοιόμορφης διαμερίσης? Η δική μου θέση είναι πως ναι, κατά βάση αυτή η προσέγγιση είναι η καθιερωμένη και θα έλεγα η μαθηματικά συνεπής. Εγώ από την άλλη πλευρά θα θέσω υπό αμφισβήτηση ακριβώς αυτό, την αποκλειστικότητα δηλαδή. Θα κοιτάξουμε κατά πόσο ο όρος 88 διαμερίσεις θα μπορούσε εξίσου λογικά πιστεύω να αναφέρεται στον αριθμό των ίσων υποδιαστημάτων που θέλουμε να φτιάξουμε. Κάτι που βέβαια αλλάζει όλο τον υπολογισμό και το τελικό αποτέλεσμα. Ωραία. Ας δούμε λοιπόν λίγο πιο αναλυτικά τη λογική που ακολουθεί το υλικό μας. Έχουμε το κλειστό διάστημα 4-700. Το συνολικό του μήκρους είναι, εντάξει, απλό. 700 μείον 4 μας κάνει 696. Τώρα, το υλικό λέει ότι για να φτιάξουμε αυτές τις 88 partitions βασίζει τον υπολογισμό στη διαίρεση αυτού του μήκους, του 696, σε 87 ίσα τμήματα. Γιατί 87? Εδώ μπαίνει η βασική μαθηματική αρχή. Για να ορίσεις n διαδοχικά διαστήματα πάνω σε μια γραμμή, χρειάζεσαι n+1 σημεία. Έτσι δεν είμαι? Ναι, σωστά. Στην περίπτωσή μας λοιπόν τα 88 σημεία που προφανώς περιλαμβάνουν και τα δύο άκρα, το 4 και το 700, ορίζουν ακριβώς 87 τέτοια ίσα υποδιαστήματα. Επομένως το βήμα, δηλαδή η σταθερή απόσταση μεταξύ των διαδοχικών σημείων, προκύπτει αν διαιρέσουμε το συνολικό μήκος 696 με τον αριθμό των υποδιαστημάτων, που είναι 87. Και το 696 δια 87 ισούται, βολικά θα έλεγα, ακριβώς με 8. Έτσι, ξεκινώντας από το 4 και προσθέτοντας κάθε φορά αυτό το βήμα 8, παίρνουμε τη λίστα των 88 σημείων που βλέπουμε. 4-0-0, μετά 4 συν 8 ίσον 12-0-0, μετά 12 συν 8 ίσον 20-0-0 και ούτω καθεξής φτάνουμε στο προτελευταίο σημείο 692-0-0 και το τελικό 700-0-0. Άρα υποστηρίζω ότι αυτή είναι η τυπική μαθηματικά σωστή και συνεπής διαδικασία όταν μιλάμε για ομοιόμορφη διαμέριση και ο αριθμός που μας δίνεται εδώ το 88 αναφέρεται στα σημεία που την ορίζουν. Μάλιστα. Καταλαβαίνω απόλυτα τον μηχανισμό του υπολογισμού. Πώς βγαίνει η λίστα, δεν υπάρχει αμφιβολία εκεί. Και η λογική n+1 σημεία για να διαστήματα είναι όντως μια θεμελιώδη σύμβαση στα μαθηματικά. Το ζήτημα που θέτω εγώ όμως αφορά την ερμηνεία της αρχικής οδηγίας, 88 partitions. Ενώ η προσέγγιση που μόλις περιέγραψες είναι μια καθιερωμένη μαθηματική πρακτική, εγώ δεν θεωρώ καθόλου αυτονόητο ότι ο όρος 88 διαμερίσεις μεταφράζεται αναγκαστικά και μόνο σε 88 σημεία. Το βλέπω κάπως αλλιώς. Θα μπορούσε κανείς και μάλιστα, ξέρεις, πολύ λογικά, να το ερμηνεύσει ως «θέλω να δημιουργήσεις 88 ίσα υποδιαστήματα». Σκέψου πρακτικά, αν ζητούσας από κάποιον να κόψει, ένα σχοινί σε 88 ίσα κομμάτια, το πιο πιθανό είναι ότι θα μετρούσε 88 κομμάτια στο τέλος, όχι 88 σημάδια πάνω στο σχοινί. Αν ακολουθήσουμε αυτή τη λογική, τότε για να βρούμε το μήκος του κάθε τέτοιου κομματιού, δηλαδή το βήμα, θα έπρεπε να διαιρέσουμε το συνολικό μήκος, το 696, με τον αριθμό των κομματιών που θέλουμε, δηλαδή 88. Αυτή η διαίρεση, 696 δια 88, μας δίνει έναν αριθμό περίπου 7,909. Αυτή η εναλλακτική προσέγγιση οδηγεί σε ένα εντελώς διαφορετικό βήμα και φυσικά σε ένα διαφορετικό σύνολο σημείων. Για την ακρίβεια θα χρειαζόμασταν 89 σημεία για να ορίσουμε 88 διαστήματα.
Η ασάφεια λοιπόν, όπως το βλέπω εγώ, μπορεί να βρίσκεται στην ίδια τη λέξη διαμέριση ή partition, η οποία εκτός αυστηρών μαθηματικών πλασίων θα μπορούσε κάλλιστα να σημαίνει και τα ίδια τα τμήματα που προκύπτουν από τη διαίρεση. Εντάξει, είναι μια ενδιαφέρουσα παρατήρηση, αλλά ας δούμε λίγο βαθύτερα την ορολογία στο πλαίσιο που συνήθως τη συναντάμε. Όταν μιλάμε για μαθηματική ανάλυση, ξέρεις, ολοκλήρωση ρήμαν, ας πούμε, ή αριθμητικές μεθόδους, ο όρος διαμέριση, partition στα αγγλικά, ενός κλειστού διαστήματος A, B, έχει μια πολύ συγκεκριμένη, θα έλεγα σχεδόν παγιωμένη έννοια. Ορίζεται ως ένα πεπερασμένο σύνολο σημείων, 6-0, 6-1, 606-282-1099, τέτοια ώστε το A να είναι το 6-0, μικρότερο από το 6-1 και ούτω καθεξής, μέχρι το 606-282-1099 που είναι το B. Εδώ το 606-282-1099 είναι ο δείκτης του τελευταίου σημείου. Σε αυτό το ας πούμε φορμαλισμένο πλαίσιο, η διαμέριση είναι το ίδιο το σύνολο αυτών των n+1 σημείων. Αυτά τα σημεία μετά ορίζουν n υποδιαστήματα της μορφής 6i-1, 6i. Το υλικό που εξετάζουμε φαίνεται να ακολουθεί πιστά αυτήν ακριβώς τη σύμβαση, αναφέρει 88 παρτήσια και αμέσως μετά προχωρά στον υπολογισμό που είπαμε διαίρεση δια 87 και παράγει μια λίστα με 88 σημεία. Και γιατί είναι χρήσιμη αυτή η σύμβαση? Διότι σε πάρα πολλές εφαρμογές, όπως η αριθμητική ολοκλήρωση που ανέφερα, αυτό που μας ενδιαφέρει κυρίως είναι οι τιμές μιας συνάρτησης πάνω στα σημεία της διαμέρισης. Ο ορισμός μέσω των σημείων είναι πολύ άμεσος και λειτουργικός για αυτούς τους σκοπούς. Μάλιστα. Ναι, αυτό είναι ένα καλό σημείο για το πώς ορίζεται τυπικά η διαμέριση στην ανάλυση και συμφωνώ. Η σύμβαση n συν 1 σημεία για n διαστήματα είναι κυρίαρχο εκεί πέρα. Ωστόσο, θα το πλαισίωνα λίγο αλλιώς. Το ερώτημα παραμένει. Μπορούμε να είμαστε απόλυτα σίγουροι ότι το συγκεκριμένο υλικό, έτσι όπως είναι διατυπωμένο, υιοθετεί αναγκαστικά και αποκλειστικά αυτόν τον αυστηρό μαθηματικό ορισμό? Δεν μας το λέει κάπου ρητά. Χρησιμοποιεί τον όρο partition, που σωστά είπες, μεταφράζεται διαμέριση. Αλλά κοίτα, όπως και στα ελληνικά, η λέξη διαμέριση στην καθημερινή γλώσσα ή ακόμα και σε πιο εφαρμοσμένα πεδία μπορεί κάλλιστα να σημαίνει το ίδιο το αποτέλεσμα της διαίρεσης, τα κομμάτια. Το παράδειγμα με το σχοινί που έφερα πριν το δείχνει νομίζω καθαρά. Κόψε αυτό σε 10 κομμάτια σημαίνει θέλω 10 κομμάτια, όχι 10 σημάδια κοπής. Άρα, αν η πηγή της απέτησης για 88 partition ήταν ας πούμε μια πρακτική ανάγκη, χρειαζόμαστε 88 ισομήκη τμήματα για ένα πείραμα ή μια κατασκευή, τότε η διαίρεση του συνολικού μήκους 696 δια 88 θα ήταν ίσως η πιο φυσική και διαισθητική προσέγγιση. Δεν αμφισβητώ ούτε την ύπαρξη ούτε τη χρησιμότητα της μαθηματικής σύμβασης που περιγράφεις. Αμφισβητώ αν πρέπει να θεωρήσουμε δεδομένο ότι εφαρμόζεται εδώ, ειδικά όταν η ίδια η λέξη μπορεί να έχει διτή σημασία. Υπάρχει κάτι στο ίδιο το κείμενο του υλικού, πέρα από τη γενική μαθηματική σύμβαση, που να μας υποχρεώνει να δεχτούμε την ερμηνεία των 88 σημείων? Ναι, πιστεύω πως ναι. Αυτό που μας οδηγεί αρκετά ισχυρά προς την ερμηνεία των 88 σημείων και άρα των 87 διαστημάτων είναι το ίδιο το αποτέλεσμα του υπολογισμού που παρουσιάζει το υλικό. Όταν διαιρούμε το 696 με το 87, το αποτέλεσμα είναι ακριβώς 8. Ένας ακέραιος αριθμός, ένα, καθαρό βήμα. Αυτό το ακέραιο βήμα, 8, όταν το εφαρμόζουμε διαδοχικά ξεκινώντας από το 4, παράγει τη λίστα των 88 σημείων που τελειώνει ακριβώς στο 700.000. Υπάρχει μια εσωτερική συνέπεια και θα έλεγα μια ορισμένη αριθμητική κομψότητα σε αυτό το αποτέλεσμα. Το ότι τα δεδομένα, ας πούμε, κουμπώνουν τόσο τέλεια με την υπόθεση των 87 διαστημάτων είναι ένα ισχυρότατο στοιχείο που συνηγορεί πέρα αυτής της ερμηνείας. Δηλαδή, είναι δύσκολο να πιστέψει κανείς ότι είναι απλή σύμπτωση. Αντίθετα, η εναλλακτική σου πρόταση, η διαίρεση 696 δια 88, δίνει περίπου 7,991. Ένα μη ακέραιο, μάλιστα περιοδικό δεκαδικό, που θα οδηγούσε σε μια λίστα σημείων με πολλά δεκαδικά ψηφία και, κυρίως, θα χρειαζόταν 89 σημεία συνολικά για να καλυφθεί το διάστημα.
Η απλότητα και η ακρίβεια της πρώτης μεθόδου, που ταιριάζει απόλυτα με τη λίστα που μας δίνεται, την καθιστούν, κατά τη γνώμη μου, τη μόνη λογική ερμηνεία για το τι ήθελε να κάνει ο συντάκτης του υλικού. Κοίτα, λυπάμαι, αλλά αυτό το επιχείρημα περί κομψότητας ή καθαρού αποτελέσματος δεν με πείθει ως απόδειξη της πρόθεσης. Το ότι η διαίρεση 696/87 βγάζει ακέραιο, το 8, είναι σίγουρα βολικό και εξηγεί πως παρήχθη η συγκεκριμένη λίστα που βλέπουμε, δεν το αρνούμε αυτό. Συμφωνούμε απόλυτα ότι ο υπολογισμός 696/87 ίσον 8 είναι μαθηματικά σωστός, αν δεχτούμε την αρχική υπόθεση ότι αυτό που θέλαμε ήταν 87 ίσα διαστήματα, αλλά το αν η αρχική απέτηση ήταν όντως αυτή ή αν ήταν φταίξε μου 88 ίσα διαστήματα παραμένει το κεντρικό σημείο της διαφωνίας μας. Καταλαβαίνεις? Αν κάποιος, για οποιονδήποτε λόγο, χρειάζονταν 88 ακριβώς ίσα υποδιαστήματα, τότε ο σωστός υπολογισμός για το βήμα θα ήταν 696/88, που κάνει περίπου 7,95. Το γεγονός ότι αυτό το βήμα δεν είναι ένας βολικός ακέραιος αριθμός είναι, εντελώς άσχετο με το αν η ερμηνεία της απέτησης είναι σωστή. Η φύση του αριθμητικού αποτελέσματος, ακέραιο ή όχι, δεν μπορεί να καθορίσει τι σήμαινε η αρχική φράση «διογδόντα παρτήσιας». Η επιλογή της μεθόδου θα έπρεπε να βασίζεται στο τι πραγματικά ζητήθηκε, όχι στο ποια διαίρεση τυχαίνει να δίνει έναν πιο όμορφο αριθμό. Το να συμπεραίνουμε την πρόθεση από το αποτέλεσμα είναι κατά κάποιον τρόπο μια μορφή κυκλικού επιχειρήματος εδώ. Εντάξει, ας το δούμε τότε από την πλευρά των συνεπειών και της πρακτικής χρησιμότητας. Η μέθοδος που ακολουθεί το υλικό, δηλαδή n+1 σημεία για n διαστήματα, είναι, ας μην κρυβόμαστε, η συντριπτικά πιο συνηθισμένη προσέγγιση σε πάρα πολλές επιστημονικές και μηχανικές εφαρμογές. Σκέψου λίγο την αριθμητική ολοκλήρωση που είπαμε, ο κανόνας του τραπεζίου, ο κανόνας του Σίμψον. Όλοι αυτοί απαιτούν να ξέρουμε τις τιμές μιας συνάρτησης σε εισαπέχοντα σημεία, συμπεριλαμβανομένων και των άκρων. Σκέψου τη δημιουργία γραφημάτων ή την οπτικοποίηση δεδομένων. Συνήθως ορίζουμε σημεία στον άξονα X και υπολογίζουμε τις αντίστοιχες τιμές Y. Σκέψου τη δημιουργία υπολογιστικών πλεγμάτων, τα λεγόμενα grids, για την επίλυση διαφορικών εξισώσεων. Ορίζουμε κόμβους nodes σε τακτά διαστήματα. Σε όλες αυτές τις περιπτώσεις, η έμφαση είναι στα σημεία. Ο ορισμός νι+1 εισαπεχόντων σημείων που καλύπτουν το διάστημα όμικρον α, β, είναι ο πιο άμεσος και πρακτικός τρόπος για να εξυπηρετηθούν αυτές ακριβώς οι ανάγκες. Η μέθοδος του υλικού παράγει ακριβώς ένα τέτοιο σύνολο 88 σημείων, έτοιμο προς χρήση σε τέτοιες, τυπικές διαδικασίες. Ναι, συμφωνώ απόλυτα ότι η μέθοδος n+1 σημεία n διαστήματα είναι εξαιρετικά χρήσιμη και διαδεδομένη σε αυτά τα υπολογιστικά και μαθηματικά πλαίσια που αναφέρεις. Κανείς δεν αμφισβητεί τη χρησιμότητά της όταν αυτό είναι που χρειάζεσαι. Αυτό που θέλω να τονίσω εγώ είναι ότι και η εναλλακτική ερμηνεία, δηλαδή η δημιουργία 88 ίσων υποδιαστήματα με βήμα 69-68-8 και άρα 89 σημεία, παράγει επίσης μια τέλεια ομοιόμορφη διαμέριση. Ομοιόμορφη υπό την έννοια ότι όλα τα υποδιαστήματα που προκύπτουν έχουν ακριβώς το ίδιο μήκος. Απλώς τα χαρακτηριστικά αυτής της διαμέρισης είναι διαφορετικά. Διαφορετικό βήμα, διαφορετικός αριθμός σημείων. Η επιλογή ανάμεσα στις δύο μεθόδους δεν θα έπρεπε να είναι μόνο θέμα σύμβασης, αλλά θέμα του τι ακριβώς μοντελοποιεί η διαμέριση. Φαντάσου, για παράδειγμα, μια διαδικασία όπου πρέπει να εναποθέσεις υλικό σε 88 διαδοχικές ισομήκης ζώνες πάνω σε μια επιφάνεια μήκους 696. Εκεί, το κρίσιμο μέγεθος είναι οι ίδιες οι 88 ζώνες δηλαδή. Τα διαστήματα, όχι τα 89 σημεία που τους ορίζουν. Σε μια τέτοια περίπτωση, η διαίρεση δια 88 θα ήταν η ενδεδεδειγμένη. Το να υποθέσεις τυφλά τη σύμβαση n+1 σημείων θα οδηγούσε σε λάθος μήκος ζώνης. Καταλαβαίνεις, αυτή η δυνητική ασάφεια του όρου διαμέριση δεν είναι απλώς ένα θεωρητικό παιχνίδι. Αν δεν διευκρινιστεί ποια ερμηνεία ισχύει, υπάρχει πραγματικός κίνδυνος για σφάλματα, τύπου off by one, ξέρεις, λάθος κατά ένα, σε πρακτικές εφαρμογές. Είτε μιλάμε για υπολογιστικά πλέγματα, είτε για στατιστική ομαδοποίηση δεδομένων, το λεγόμενο binning, είτε για φυσικές διαδικασίες. Το υλικό λοιπόν, χρησιμοποιώντας τον όρο 88 partition, χωρίς περαιτέρω εξήγηση, κατά τη γνώμη μου αφήνει ανοιχτή την πόρτα και στις δύο αναγνώσεις. Μία που εστιάζει στα σημεία, αυτή που προκρίνεις εσύ και το υλικό, και μία που εστιάζει στα διαστήματα, την εναλλακτική που προτείνω εγώ. Λοιπόν,
Συνοψίζοντας τη δική μου οπτική, η μεθοδολογία που υιοθετεί το υλικό με τον υπολογισμό 87 ίσων υποδιαστημάτων που δίνουν βήμα 8 για να ορίσει 88 σημεία στο διάστημα 4,700 είναι, πιστεύω, πλήρως ευθυγραμμισμένη με την καθιερωμένη μαθηματική πρακτική. Είναι η, ας πούμε, στάνταρτ προσέγγιση για τον ορισμό μιας ομοιόμορφης διαμέρισσης μέσω των σημείων της. Και το γεγονός ότι αυτή η προσέγγιση οδηγεί σε έναν καθαρό ακέραιο βήμα και αναπαράγει ακριβώς τη λίστα των 88 σημείων που καλύπτουν τέλεια το διάστημα, ενισχύει κατά πολύ την πεποίθηση ότι αυτή ήταν η πρόθεση πίσω από τη φράση 88 partition. Κλείνοντας κι εγώ από τη μεριά μου, ενώ αναγνωρίζω τη μαθηματική ορθότητα και τη συχνή χρήση της μεθόδου που περιγράφει το υλικό, επιμένω ότι η ίδια η διατύπωση 88 partition εμπεριέχει μια ενδύναμη τουλάχιστον αμφισμητία. Θα μπορούσε κάλλιστα, και θα έλεγα λογικά, να ερμηνευτεί ως μια απέτηση για 88 ίσα υποδιαστήματα. Αυτή η ερμηνεία, όπως είδαμε, οδηγεί σε διαφορετικό υπολογισμό, το βήμα 69888, και σε ένα διαφορετικό αποτέλεσμα, δηλαδή 89 σημεία. Η ουσία της διαφωνίας μας, λοιπόν, παραμένει στο πώς πρέπει να ερμηνεύσουμε αυτό τον κεντρικό όρο μέσα στο συγκεκριμένο πλαίσιο που μας δόθηκε, ειδικά εφόσον λείπουν περαιτέρω διευκρινήσεις. Νομίζω ότι η σημερινή μας ανταλλαγή απόψεων έδειξε κάτι σημαντικό. Ακόμα και σε μια διαδικασία που φαίνεται σχετικά απλή, όπως ο ομοιόμορφος τεμαχισμός ενός διαστήματος, η ακριβή σημασία των λέξεων και οι υποκείμενες συμβάσεις παίζουν καθοριστικό ρόλο. Η τυπική μαθηματική σύμβαση δίνει μια σαφή απάντηση, την οποία το υλικό φαίνεται όντως να ακολουθεί και οδηγεί σε ένα συνεπές και καθαρό αποτέλεσμα. Πράγματι, η διερεύνηση αυτών των διαφορετικών ερμηνειών όμως μας υπενθυμίζει πόσο κρίσιμη είναι η σαφήνεια, ειδικά όταν οι όροι μπορεί να έχουν διαφορετική σημασία σε διαφορετικά πλαίσια, από την καθαρή θεωρία μέχρι την πρακτική εφαρμογή. Υπογραμμίζει βασικά την ανάγκη να είμαστε συνειδητοί για τις υποθέσεις που κάνουμε όταν ερμηνεύουμε μια απέτηση ή έναν υπολογισμό, όπως αυτόν που είδαμε στο υλικό μας. Μόνο έτσι μπορούμε να αποφύγουμε παρεξηγήσεις ή, ενδεχομένως, και ουσιαστικά σφάλματα. Υπάρχει πάντα κάτι περισσότερο να σκεφτούμε πίσω από τους αριθμούς, θα έλεγα.